Κάτι γινόταν ένα με τον άλλον. Δύο γραμμές γινόταν χαμός. Κάτι γινόταν ένα με τον άλλον. Κάτι γινόταν ένα με τον άλλον. Κάτι γινόταν ένα με τον άλλον. Πάει καλά. Τώρα, εγώ με το πες πώς το λέμε, τι γίνεται με αυτόν. ασύρματο τι γίνεται εκεί πέρα. Περαστικά και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Ο Γιώργος είναι, παίζει Γιώργος για άλλο όνομα, μόλις βγαίνει στον αέρα, βάζει εκεί πέρα έτσι στο αυτό το ύφος που ακούτε, ασύρματο τι διάλογο ανοίγει εκεί, επειδή αυτός ο Γιώργος ήθελα να ξέρα τι μυαλό κουβαλάει, το να βάζει την ώρα που χαιρετάει, να βάζει ένα σύρματο. Ποιος την κερδίζει. Πάει καλά. Γι' αυτό σου λέω, είναι ανάλογα τι κουβαλάς. Σε ψωνίσαμε ότι είσαι εσύ. Ο καθένας είναι ζωέ κάποιος. Ο ένας να μοιάζει με πουλί, ο άλλος να μοιάζει με λιοντάρι, ο άλλος να μοιάζει με... Γιατί γελάς. Όχι, πώς τα λέμε, Πού βάζετε τις αντάβιες, εκείνα τα τέτοια, παιδί μου, τις ειδικές. Textation. Ναι, με τι κολλάνε. Έχουμε ξαναπεί πως είμαστε στον αέρα για να βγάλει κανείς και ειδικά αποθυμένα. Φρανκ. Τώρα, έλα λοιπόν να παίξουμε. Έλα, θα παίξουμε, Πώς σας καταλαβαίνουμε. Πώς σε καταλαβαίνουμε. Ο Θανάσης. Λίγο πιο δυνατά. Ο Θανάσης είναι. Ο Θανάσης. Δεν σε ακούμε καλά, δεν το λες καλά. Θανάσης. Εγώ δεν ακούω. Για τα παιδιά τα καλά. Ωραία, θα στείλεις λοιπόν κάποιον ηθάρτης να πάρεις μια μπλούζα για... Καλυθέα είναι. Μαρία μου, Ναι. είσαι πολύ όμορφη και πολύ έξυπνη κοπέλα. Πώς το λέμε αυτό το... που δίνει το ένα μετά άλλο μου, σαν από... σταμάτησε το μυαλό. Δεν ακούμε, ακούγονταν έτσι ασύρματο, πώς το λέμε. Είναι πες το πώς το λέμε, που λέω είναι από κολυμπήθρα ή είναι από τηλεοπτική. Έλα συνέρθε λίγο. Ο κομπονονός πώς τον λέγανε. Το λέει τόσο ωραία, τόσο ορθοφωνικά που είναι, δεν είναι. Να σου πω, έλα εδώ. Είναι. Σε μια κοινωνία ανώμαλη έχεις πάρει καλή θέση. Ανώμαλος. Δεν είναι κακό αυτό. Πάμε σε γραμμή παρακαλώ. Καλώς την. Κορερό. Δεν βλέπω τίποτα. Θέλω να μου απαντήσεις πόσα εκατοστά θεωρείς κατά μέσο όρο ότι είναι το μόριο ενός άντρα. Όταν είναι καλό πέος, είναι ένα καλό πέος. Ακόμη και το σχήμα, ένα πουλάκι το οποίο ήταν έτσι μπροστά σαν μεγάλο, δεν είχε τέτοια, ο άλλο δεν ήταν σχηματισμένο εκεί, το άλλο ήταν μέχρι πάνω, μου θα γυρίσω, θα συνεχίσω με τα πέη. Εγώ πιστεύω ότι είναι... ο αυνανισμός μπροστά στην παρτενέρ είναι προσβολή, εμένα πάντως μου αρέσει. Ναι, είναι πολύ ωραίο, παιδιά. Αυνανισμός μπροστά στην παρτενέρ, φυσικά. Αλλά να βάλεις και τη γυναίκα να κάνει. Και ο άντρας και η γυναίκα. Φωτεινή την Βαλέτο όταν είχα, της λέω, έχει αυνανιστεί. Και μου λέει, μη μου ρωτάς τέτοια, βλέπει και το παιδί μου μετά και τέτοια. Δεν σου λέω, ξέρω εγώ, η γυναίκα να πηδάει τον άντρα. Αλλά δεν πάνε και όλα μαζί τα άτομα. Μακάρι. Λίγες είναι τυχερές που τα έχουν όλα. Όλα μαζί. Και μεγάλα και. Τι να κάνουμε τώρα. Το έκανα με την αδελφή του κολλητού μου. Αυτό το έμαθε και έγινε τη πουτάνα. Δεν εννοώ ποτέ να πειράξω το αλλού τη γυναίκα. Το έχω σαν όρο στη ζωή μου. Δεν το κατάλαβα. Είναι πιο μάγκας που είναι στον αέρα. Μαλάκας είναι ο άλλος. Μαλάκας ήταν την ώρα που το έλεγε αυτό. Και το λέω πολύ καλό προέρχεται για το παιδί αυτό. Δεν μπορώ να το θεωρήσω ότι στον αέρα και με παίρνει μία μου γράφει γλυκά και εγώ λέω ναι, ο μαλάκας μέσα. Προσέξτε, να προσέχετε πάντοτε. Με ανάβει σεξουαλικά ο Κώστας Τσάκωνας. Παρότι είμαι σύλικας, πώς μπορώ να το συναντήσω. Καμιά δεν αξίζει όλες τις πουτάνες. Λίγοι είναι οι τυχεροί που την έχουν πάνω από 21. Και εσείς ξέρετε, μετράτε και τέτοια. Όχι μόνο, που να ξέρεις κάτι. Περίπου έτσι καταλαβαίνεις τι είναι. Αυτό πόσο μπορεί να είναι. Πώς πότε λέτε να είναι. Είναι 20. Έλα. Αυτό ρωτάω. Πώς είναι. Δηλαδή, όταν λέμε εγώ τι πιάνουμε, πιάσει τη μεζούρα, σιγά μην κάτσεις να μετρήσεις, ας πούμε.
Η συνωμοσία, αν τον αγαπάς, ναι. Αλαφόπουλο ξέρει τα πει, Έλα φάει. Τι θα κάνεις, όταν θα πας 30 θα σου πω. Όχι άντρα δεν θα σου φτάνει, το μεγαλύτερο πουλί να βρεις. Δεν θα μπορεί να κάνεις τίποτα. Δυστυχισμένη θα είσαι. Όταν κάνω πότε μπρος, πότε πίσω. Μετά πίσω μπορώ. Όμως η γυναίκα το να κάνει μπροστά πίσω, να κάνει τη μάκισσα μπροστά πίσω την ίδια στιγμή, θα ψάχνει μετά τα τέτοια της μπροστά. Θα ψάχνει μπροστά και θα λέει τι παθαίνω ρε, τι έχω πάθει μπροστά. Και αργότερα ούτε ξεστικαίνουν. Είναι εκπληκτικοί μύκητες οι οποίες πειράζουν όλο το σύστημα εκεί, το οικοεδιό σύστημα. Δεν υπάρχει πιο ωραίο στον άντρα να ξέρει πως η γυναίκα αυτό που πάει να γλύψει ο ένας ή ο άλλος είναι καθαρό. Κακά τα ψέματα. Εδώ πάει να φιλήσεις κάποια στιγμή. Και άμα νιώσεις ότι είναι, σε πιάνει, άμα είναι σαν να σε μένει στα χείλη, ακόμη και υδρότα. Δεν ακούμε. Έλα. Ωραία. Να το όμως να το πείτε. Ακούτε.